σε όλα τα επίπεδα στη φύση το νόμο της ελευθερίας. Δεν μπορεί να παραβιάζει την ελευθερία του. Του λέει κάποια πράγματα, δεν τα ακούει ο άνθρωπος, έτσι, με τα αυτιά του, όχι αυτά εδώ, και κάνει αυτό που νομίζει εκείνος. Έτσι, από αντιδραστικότητα, έτσι έχει μάθει, έτσι έχει λειτουργεί. Έτσι έμαθε γενικά, έτσι τον βόλεψε και λειτουργεί. Χωρίς να ψάξει βαθύτερα αν αυτή είναι ο σωστός τρόπος ζωής. Με αυτή λοιπόν την έννοια θέλω να σας πω ότι θα πρέπει λοιπόν το εγώ, το με μικρά γράμματα που είναι στο πνεύμα μου, αυτό που καταλαβαίνω, που έχω μάθει να ακούω, αυτό που ξέρω, αυτό που θεωρώ εγώ σωστό, έτσι, ανάλογα το περιβάλλον που παίζει σημαντικό ρόλο, ο άνθρωπος έχει μάθει κάποια πράγματα βασικά. Αυτό είναι σωστό, αυτό είναι σωστό. Αν μεγαλώσω εγώ, παράδειγμα, αν έχω μεγαλώσει έτσι, σε μια οικογένεια που είναι μαφιόζοι, και οι μαφιόζοι κάνουν οικογένεια, έτσι, έχουν παιδιά, είναι φυσικό ότι θα είχα επηρεαστεί, έτσι, από αυτή την οτροπία. Ή ήταν γκάξτερ, ή ήταν ξέρω εγώ κάτι άλλο. Ναι. Και θεωρούσα ότι είναι σωστά αυτά, αφού έτσι κάνουν και οι γονείς μου, η μάνα μου, ο πατέρας μου, οι συγγενείς μου. Λοιπόν, αυτό δεν μιλάμε, εδώ είναι ένα εγώ, έτσι, με μικρά γράμματα. Αυτό διαμορφώνεται στη ζωή μας. Το θέμα είναι ο άνθρωπος όμως έχει τη δυνατότητα και οφείλει να γνωρίσει και να ελέγχει κάθε φορά όταν εκφράζει ένα θέλω, αν αυτό το θέλω έχει την έγκριση, θα λέγαμε, συμφωνεί με αυτό που θέλει το πραγματικό μου εγώ. Θα πείτε τώρα αυτό ποιος το ξέρει. Δεν υπάρχει μέσα μου, το ξέρουν, το λένε οι φιλόσοφοι, το λένε κάποιοι άλλοι, το λένε, έχουμε τέτοιες βοήθειες και εξωτερικές αλλά και από μέσα μου. Έτσι. Είναι θέμα ευαισθητοποίησης του ανθρώπου που ψάχνεται κάποια στιγμή μόνος του. Έτσι. Δεν είναι το πει ο άλλος. Θα ψάξει και θα βρει κάτι όμως που μπορεί να του το ενισχύσει. Αν πρέπει να ενισχυθεί αυτό το πράγμα. Για να μπορέσει να γίνει πιο αισθητό και να αρχίσει να... Διότι, σας είπα, όλα τα προβλήματα, όπως λένε οι Στοικοί, είναι ακριβώς επειδή δεν ζούμε σύμφωνα με τη φύση μας. Με τη φύση μας. Έτσι. Με τη γενική έννοια, σαν άνθρωποι. Ναι, γιατί θα πείτε γιατί όλοι, αφού είμαστε άνθρωποι, σαν άνθρωποι δεν ζούμε. Όχι, γιατί απαραίτητα 100% σε ένα ποσοστό ναι, αλίμονο. Γιατί άμα λειτουργούμε μηχανικά, έτσι, αυτόματα. Έτσι, δηλαδή άμα με σπρώξει ένας στο μετρό, κατά λάθος ας πούμε, προφανώς, ναι, και λοιπά, δεν υπάρχει περίπτωση μέσα μου να μην ενοχληθώ και να γυρίσω πίσω να του πω καμιά κουβέντα, ξέρω εγώ, να προσέχει. Δηλαδή θύμωσα, αυτόματα. Αυτοί οι αυτοματισμοί, έτσι, είναι καταστάσεις που τις λέμε τοξικές. Έτσι. Δηλαδή τι, δεν με συμφέρουν, είναι λάθος. Δεν ενισχύουν, τι πάνε να πείτε με συμφέρουν, δεν ενισχύουν την παρουσία του εγώ μου, του πραγματικού. Έτσι. Ενισχύουν κάποιον άλλον εγώ. Και εδώ να σας πω και το άλλο, το βασικό στοιχείο. Γιατί θεωρούμε στη φύση τέτοια πράγματα που είναι βασικά. Έτσι, στο μοντέλο μας, σύμφωνα με το μοντέλο μας. Στη φύση δεν υπάρχουν μόνο αυτό που λέμε δημιουργικές δυνάμεις. Έτσι, ο άνθρωπος θεωρούμε ότι είναι ένα δημιούργημα, εμφάνιση των δημιουργικών δυνάμεων. Γεννιέται, αναπτύσσεται κτλ. Ναι. Βλέπετε όμως ότι όχι μόνο ο άνθρωπος και άλλα δημιουργήματα της φύσης αναπτύσσονται, γεννιόνται, έτσι, ζώα, φυτά. Κάποια στιγμή ολοκληρώνουν την αναπτύξή τους και αρχίζει μια κατάσταση φθοράς, γύρανσης. Γερνάνε, πεθαίνουν. Εδώ δεν μπορούμε να πούμε ότι υπάρχουν δημιουργικές δυνάμεις. Έτσι. Κάποιες άλλες είναι αυτές οι δυνάμεις που εμφανίζονται. Έτσι. Αυτό δεν είναι δική μας ανακάλυψη. Έτσι. Το έχουμε πάρει από πολύ παλιά. Έτσι. Ο Παρμενίδης νομίζω μιλάει για Φιλότης και Νίκος. Είναι δύο δυνάμεις στη φύση. Φιλότης και Νίκος. Έτσι. Οι υπαρξιακοί φιλόσοφοι και μετά οι ψυχολόγοι αναφέρονται στις στατικές και δυναμικές ιδιότητες που υπάρχουν, δυνάμεις, όχι ιδιότητες που υπάρχουν στον άνθρωπο. Έτσι. Ο Φρόιτ, έτσι, η ψυχανάλυση, ο εμπνευστής της ψυχανάλυσης μιλάει επίσης για δύο δυνάμεις που υπάρχουν στον άνθρωπο. Θα τις έχετε ακουστά λίγο πολύ όλοι νομίζω, έτσι. Και έχει χρησιμοποιεί όρους ελληνικούς. Έρος, θάνατος. Λοιπόν, υπάρχουν λοιπόν δύο τέτοιες δυνάμεις. Εδώ λοιπόν στον άνθρωπο παντού υπάρχουν αυτές. Όπου υπάρχει δημιούργημα φυσικό υπάρχουν αυτές οι δύο δυνάμεις. Τα πάντα.
στον άνθρωπο αυτές τις αντιδραστικές δυνάμεις, ή είναι αντιδραστικές δυνάμεις, έτσι, τις ονομάζουμε εμείς, έτσι τις ονομάζουμε, εσείς τις πείτε πώς θέλετε, ψευτοεγώ. Εμφανίζεται λοιπόν ένα εγώ, αυτό το με μικρά γράμματα που σας λέω, όχι αυτό εδώ, με κεφαλαία, που έχει διαμορφώσει ο άνθρωπος, το οποίο όμως δεν είναι ακριβώς αυτό που θέλει το πραγματικό μου εγώ. Έτσι. Είναι αυτό που έχει διαμορφωθεί μέσα σε ένα περιβάλλον που ίσως δεν με βοήθησε όσο είχα ανάγκη εγώ να μπορώ να ευθυγραμμιστώ και να εκφράζω το πραγματικό μου εγώ. Έτσι. Λοιπόν, αυτό είναι το ζήν κατά φύσιν που θεωρούν, λέγανε οι Στοικοί. Λοιπόν, και αυτό είναι το γνώθις αυτών που έχουν υποθεί από πολύ παλιά, που λένε οι κλασικοί φιλόσοφοι. Με αυτή λοιπόν την έννοια βγαίνουν τα προβλήματα στον άνθρωπο. Έτσι εξηγούμε λοιπόν τα προβλήματα, είτε διαταραχές, είτε είναι το φυσικού, στη φυσική υπόσταση, στο σώμα, είτε είναι στην ψυχή, είτε στο πνεύμα. Έτσι, βγαίνουν προβλήματα, από εκεί ξεκινάνε. Δεν ζω σύμφωνα με το εγώ μου. Το εγώ το θεωρούμε έκφραση καθαρά των δημιουργικών δυνάμεων, έχει πλήρη συνείδηση του εαυτού του, τι θέλει και πώς πρέπει να ζήσει ο άνθρωπος. Έτσι. Γιατί το κάθε δημιούργημα, ο κάθε άνθρωπος είναι έκφραση ενός εγώ, το οποίο θέλει να εκφράσει το θέλω του εδώ πέρα, πάνω στη γη. Έτσι. Και με αυτή την έννοια θα λέγαμε περιβάλλεται τρεις υποστάσεις και εκφράζει το θέλω του. Σεβόμενο όμως πάντα την ελευθερία του ανθρώπου. Λέει την άποψή του και από εκεί και πέρα ο άνθρωπος έχει την ευθύνη. Έχει την ευθύνη, θεωρούμε ότι είναι υπεύθυνος άνθρωπος, γιατί έχει βαθμό ελευθερίας. Έτσι. Ένα ζώο δεν μπορούμε να το πούμε το ίδιο πράγμα ή ένα φυτό ότι έχει ελευθερία, έτσι, γιατί μπορεί να επέμβει κάποια άλλη ανώτερη δύναμη, δηλαδή ο άνθρωπος, και να του την περιορίσει την ελευθερία. Ο άνθρωπος έχει την δυνατότητα σε αυτή τη δουλειά συγκεκριμένα, εκείνη η ελευθερία του, να επιλέξει ότι εγώ θα κάνω αυτό και όχι εκείνο. Μπορεί να φαίνεται να με κοροϊδεύουν οι άλλοι, τι είναι αυτά που λες, εγώ αυτό θέλω. Βεβαίως. Αυτή είναι η ελευθερία, άσχετο αν είναι σωστό ή λάθος. Επομένως, το θέμα είναι πώς ο άνθρωπος πρέπει να εκπαιδευτεί. Δυστυχώς δεν γίνεται αυτό από πολύ νωρίς, που θα ήταν το ιδανικό όταν αναπτύσσεται, να προσανατολίζεται και να κάνει ένα έλεγχο συνεχώς αν αυτό που εγώ κάνω κάθε φορά, που εκφράζομαι, έτσι, και εκφράσεις δεν είναι να λέω πράγματα ή να κάνω, και που σκέφτομαι είναι έκφραση του ανθρώπου, και που αισθάνομαι διάφορα αισθήματα είναι έκφραση του ανθρώπου. Έτσι. Αν είναι εγωικό, αν δηλαδή συμφωνεί το εγώ μου, και τότε σημαίνει ότι αναπτύσσεται η συνείδησή μου, η συνείδηση, άμα λέμε, τι συνείδηση, του εγώ. Ο άνθρωπος, άμα λέμε αναπτύσσει τη συνείδησή του, δεν πάει άλλο πουθενά η συνείδηση αυτή στο εγώ του. Αποκτώ συνείδηση. Είναι η αυτογνωσία που λένε διάφοροι και τι λέμε σήμερα. Δεν ξέρω τι εννοούν ο καθένας. Άμα λέει αυτογνωσία, εμείς εννοούμε αυτό το πράγμα ακριβώς. Έτσι. Και η αυτοπραγμάτωση που λέγανε οι υπαρξιακοί ψυχολόγοι. Η αυτοπραγμάτωση, ο σκοπός του ανθρώπου. Λοιπόν, αυτή είναι η αυτοπραγμάτωση. Πραγματοποιώ, εκφράζω το εγώ μου. Αυτό που είμαι, πραγματικά που είμαι εγώ, όχι τα ψευτοεγώ. Όταν εκφράζω το εγώ μου, ενισχύω τη σχέση μου με το εγώ. Όταν εκφράζω αυτά τα ψευτοεγώ που είναι τα πιο συνήθη και είναι ο κανόνας στη ζωή του ανθρώπου, άμα το ψάξουμε, γιατί άμα το ψάξει θα το δει κανείς. Άμα δεν το ψάξει θεωρεί ότι κάνει είναι σωστό. Τα ψευτοεγώ λοιπόν δεν επιλέγουν να ενισχύσουν αντιδραστικές παρουσίες, δυνάμεις που λέμε, όχι δημιουργικές. Οι αντιδραστικές είναι αντιδραστικές, είναι η δράση-αντίδραση που λένε οι φυσικοί. Δράση-αντίδραση. Λοιπόν, αντιδρούν τυφλά. Η αντίδραση είναι τυφλή, δεν έχει συνείδηση. Έτσι. Λοιπόν, και έτσι λοιπόν ο άνθρωπος διαμορφώνει έναν τρόπο ζωής. Κανείς δεν θα κάτσει να ασχοληθεί ιδιαίτερα με αυτά τα πράγματα, να του το πει, που να ενδιαφέρεται άμεσα, δηλαδή οι γονείς του, οι δάσκαλοι, ξέρω εγώ ποιοι άλλοι. Και έτσι λοιπόν ζει με αυτόν τον τρόπο. Και έτσι θα εξηγήσετε τα προβλήματα επικοινωνίας, συνεργασίας που εμφανίζονται και υπάρχουν στη ζωή μας. Έτσι. Ξεκινάνε από την άγνοια, με αυτή την έννοια, έτσι, την άγνοια του εγώ μου. Την άγνοια που έχω για το εγώ μου, το πραγματικό όμως εγώ μου. Όχι αυτό που έχει διαμορφωθεί. Λοιπόν, κάπως έτσι λοιπόν, χοντρικά, πολύ χοντρικά, σας περιγράφω γενικά αυτό το μοντέλο που έχουμε διαμορφώσει. Έτσι, κάποιοι άνθρωποι πριν πολλά χρόνια έχει διαμορφωθεί
και σιγά σιγά και συνεχίζει να διαμορφώνεται, ναι, τα βασικά του στοιχεία πάντως είναι αυτά. Αυτά είναι. Μπορεί να τα αλλάξουμε άμα δούμε ότι είναι λάθος, αλλά προς το παρόν δεν το έχουμε δει. Με τα οποία εμείς εφαρμόζουμε και δουλεύουμε με ανθρώπους οι οποίοι με κάποια αφορμή έρχονται και θέλουν τι να κάνουνε. Όχι να θεραπευτούν να γίνουν καλά, μην το βλέπουμε έτσι με ιατρική άποψη το θέμα, να βελτιώσουν την ποιότητα της ζωής. Γιατί εκεί σκοπεύουν όλα αυτή όλη η διαδικασία που εμείς εδώ προβάλλουμε, σκοπεύει να βελτιώσω την ποιότητα της ζωής μου. Πώς βελτιώνει την ποιότητα με το να βγάζω όσο μπορώ πιο πολλά λεφτά. Το έχουμε δει στην πράξη αυτό το πράγμα. Δεν νομίζω να το πιστεύει κανείς σοβαρά. Έτσι. Να βελτιώνει κάποια πράγματα. Τι πράγματα όμως. Όχι μέσα μου. Τι βελτιώνει στην εξωτερική ζωή. Σας είπα πριν, διακρίνουμε εξωτερική και εσωτερική. Βελτιώνει δηλαδή τις συνθήκες με τις οποίες ζω. Θα πει κανείς κακό είναι? Καθόλου. Να τις βελτιώνω. Αλλά μην νομίζει ότι επειδή βελτίωσε τις συνθήκες αυτομάτως, έτσι, βελτιώνω και την ποιότητα της ζωής που ζω. Αυτή δεν μπορεί να έρχεται απ' έξω. Η βελτίωση της ποιότητας από μέσα θα έρθει. Έτσι. Και θέλει μια τέτοια είδους δουλειά που προτείνουμε. Είναι και άλλες απόψεις ίσως και μοντέλα που υπάρχουν αλίμονο. Αλλά εμείς έχουμε αυτό το μοντέλο. Βελτιώνω λοιπόν από μέσα. Κάνω μια δουλειά δηλαδή με τον εαυτό μου. Δεν είναι να βελτιώνω τα εξωτερικά, να πάμε διακοπές, να πάρω ένα πιο μεγάλο σπίτι, αυτοκίνητο και καινούριο και ξέρω εγώ τέτοια πράγματα. Εντάξει. Τι βελτιώνουν, όχι ουσιαστικά πράγματα όμως. Συνθήκες με τις οποίες ζω. Έτσι. Λοιπόν, με αυτή λοιπόν την έννοια, αν κανείς αρχίσει και δουλεύει πάνω σε ένα τέτοιο μοντέλο, ή ό,τι άλλο θέλει, αλλά να είναι όμως ουσιαστικό, να αναφέρεται στον εαυτό του και όχι να αναφέρεται εξωτερικά στις συνθήκες. Είναι τελείως διαφορετικό αυτό το πράγμα. Έτσι. Καλό είναι να βελτιώνω και τις συνθήκες σε περιπτώσεις που είναι, δηλαδή, θα λέγαμε, τις βλέπω, καταθλιπτικές. Έτσι. Δεν μπορώ εδώ πέρα να συγκεντρωθώ, να κάτσω να διαβάσω, να μελετήσω, γιατί κρυώνω. Δεν έχω λεφτά να ανάψω το καλοριφέρ, τη σόμπα μου. Ναι. Φυσικό είναι. Βέβαια, παίζουν ρόλο εδώ πέρα. Δεν μπορώ να κάνω μια δουλειά σοβαρή. Αλλά δεν μιλάμε για τέτοιες περιπτώσεις όμως εδώ πέρα, όπως αντιλαμβάνεστε. Περιπτώσεις που δεν μου λείπουν τα βασικά στοιχεία, να κάνω μια δουλειά με τον εαυτό μου, αλλά έχω κολλήσει να βελτιώνω συνεχώς και δεν τελειώνει αυτό. Έτσι. Τις συνθήκες, τα εξωτερικά στοιχεία. Λοιπόν, μπορώ να σας λέω πολλά πράγματα. Θα μπορούσα να σας πω, αλλά εδώ ο χρόνος περιορίζει. Εδώ πράγματι ταυτίζεται με την άποψη την αμερικάνικη, ότι είναι χρήμα και δεν πρέπει να το εξοδεύουμε έτσι, να το υπολογίζουμε. Γιατί υπάρχει και μετά από τη δική μας παρουσίαση άλλη μία. Ίσως μπορέσουμε να πούμε περισσότερα, να αφήσουμε δηλαδή μέχρι το να μας πούνε να φύγουμε, μέχρι τις 8, να κάνουμε συζητήσεις. Σας έδωσα ερεθίσματα έτσι, ενός μοντέλου που στην πράξη δουλεύει, έχει αποτελέσματα. Για ανθρώπους που όμως έρχονται και θέλουν να κάνουν μια σοβαρή δουλειά με τον εαυτό τους. Από μέσα μας ξεκινάμε να κάνουμε αυτή τη δουλειά και έτσι πιστεύουμε ότι βελτιώνει η ποιότητα της ζωής μας, όχι με εξωτερικά θέματα. Άλλο η εξωτερικότητα, άλλο η εσωτερικότητα, η εξωτερική και εσωτερική ζωή. Λοιπόν, αν θέλετε, μπορείτε να μου κάνετε, αν έχετε ήδη ερωτήσεις. Άμα δεν έχετε, θα σας δώσω και άλλα ερεθίσματα για να με ρωτήσετε, άμα θέλετε κάτι. Αλλά επειδή περνάει ο χρόνος, θα θέλατε να να προχωρήσουμε έτσι, θα πούμε και νέα πράγματα. Λοιπόν, να έρθει και ένα μικροφωνάκι, ναι. Εδώ στον ακύριο. Στον κύριο. Θα προσπαθήσω λίγο έτσι να διευκρινίσω πράγματα για να καταλάβω. Αυτό το εγώ μου ακούγεται εμένα σαν να είναι πιο υπερβατικό, πιο έξω από την ψυχολογία, σαν να είναι αυτόνομο και από μόνο του εκεί. Δεν ξέρω από πού, αλλά αναρωτιέμαι αν επιβραβεύεται με πράξεις, με συναισθήματα, με συμπεριφορές. Δηλαδή, ας υποθέσουμε ότι ένα λιγότερο ψευδές εγώ υπάρχει μέσα μου και εγώ θέλω να το βρω.
αυτό το εγώ θα το βρω σαν... Θα το δείξει Ακούγεται. Θα το δείξει η συμπεριφορά μου, θα το δείξει Βέβαια. ο τρόπος με τον οποίο ζω. Όταν οι στόχοι μου, δηλαδή πώς εμπλέκεται το ανώτερο αυτό εγώ, το πιο ελεύθερο, και φαίνεται να είναι και πιο αποδεσμευμένο από τον αρνητισμό. Είναι σαν να ζει με περισσότερη εμπιστοσύνη, είναι σαν να έχει συναισθήματα. Δηλαδή θα ήθελα λίγο εξηγήσει αυτό στη σχέση του με το συναίσθημα, ίσως. Το εγώ αυτό, με κεφαλαία, ναι, το πραγματικό. πραγματικό. Εγώ με κεφαλαία, το πραγματικό. Ναι. Και γιατί, να κάνω και τη δεύτερη ερώτηση, εγώ αναρωτιέμαι καμιά φορά πόσο όχι πραγματικό είναι το αντιδραστικό εγώ, το επιθετικό εγώ, το εγώ που διεκδικεί, το εγώ που είναι πολεμοχαρές. Δηλαδή και αυτό είναι ένα εγώ που δεν καταλαβαίνω πώς θα ζούσαμε χωρίς αυτό, να πω την αλήθεια. Έτσι που τα έχουμε φτιάξει, ναι, έχετε δίκιο. Δεν ξέρω σε ποιο κόσμο ας πούμε, θα ζούσαμε το μόνο με το... Δηλαδή αναρωτιέμαι μήπως το υπερβατικό εγώ είναι ένα αξιακό σύστημα, ένα ιδανικό πράγμα, το οποίο όσο το τροφοδοτώ και το υποστηρίζω, ενδυναμώνεται με στη ζωή μου, αλλά παραμένει και αυτό μέσα στις συγκυρίες, δεσμευμένο με τη μάχη των συγκυριών κάπως. Δεν ξέρω. Ναι, έχετε δίκιο. Ναι, γιατί εντάξει, σας είπα πάρα πολύ συμπυκνωμένα κάποια βασικά στοιχεία. Έτσι, υπάρχουν έξω τώρα να προπαγανδίσω και για τα βιβλία. Υπάρχουν στην είσοδο το γαλάζιο βιβλίο που είναι πιο συγκεκριμένο, είναι η πρώτη έκφραση αυτού του μοντέλου. Έχει βγει πριν 18 χρόνια, ξέρω εγώ πόσο, είναι παλιό. Και άλλο ένα πιο νεότερο που είναι οι ομάδες αυτογνωσίας που κάναμε στην είσοδο. Αλλά για να πάρετε περισσότερα στοιχεία. Να σας πω όμως, ναι, είναι εύστοχη η ερώτησή σας και η απορία σας. Κοιτάξτε να δείτε, αυτό το εγώ δεν το ψάχνουμε. Τώρα πώς βρέθηκε και τι έγινε, υπάρχουν άνθρωποι. Άμα υπάρχει άνθρωπος υπάρχει και ένα εγώ. Και θα πείτε πού το ξέρεις. Μα το λέει συνέχεια. Εγώ και να μην το λέω το υπονοώ. Όταν λέω θέλεις αυτό, λέω όχι. Υπονοείται εγώ όχι, δεν θέλω. Ναι. Θα να πω υπάρχει ένα εγώ. Δεν είναι στον αέρα όλα αυτά τα πράγματα. Κάτι υπονοούν. Έτσι. Λοιπόν υπάρχει ένα κέντρο εμπαστός. Ο άνθρωπος έχει ένα κέντρο. Εμείς λοιπόν το ενσωματώσαμε αυτό το κέντρο, το κάναμε πιο συγκεκριμένο, όσο γίνεται συγκεκριμένο τέλος πάντων, εδώ αυτά που λέμε όλα. Ναι. Με ένα εγώ. Εμφανίζεται, γεννιέται πάνω στη γη. Έτσι. Αλλά και θέλει να εκφράσει, τώρα μην μου πάτε πιο πίσω και ποιος το έστειλε και πού βρισκόταν πριν και τι γίνεται μετά. Και όταν φύγει ο άνθρωπος, τα αφήνουμε αυτά. Μένουμε εδώ, μεταξύ γέννησης και πριν αποδημήσουμε. Λοιπόν, εδώ τι κάνουμε. Αυτά είναι, μπορεί να έχει ο καθένας απόψεις του. Και, ναι, όλοι έχουμε. Αλλά δεν θέλουμε να ασχοληθούμε. Έχουμε ένα δεδομένο. Υπάρχει ένας άνθρωπος και έχει ένα εγώ. Αυτό το εγώ λοιπόν το θεωρούμε, επειδή είναι δημιούργημα, έτσι εμείς το θεωρούμε, των δημιουργικών δυνάμεων, έκφραση των δημιουργικών δυνάμεων, γέννηση. Έτσι, οι δημιουργικές γεννάνε κάθε τι καινούριο. Όχι οι αντιδραστικές. Υπάρχουν οι δημιουργικές και οι αντιδραστικές. Γεννάνε. Έτσι. Έχει ένα στόχο και θέλει λοιπόν να εκφράσει το θέλω του, να ζήσει δηλαδή εδώ πάνω στη γη. Με ένα συγκεκριμένο στόχο. Ποιος τον ξέρει? Το εγώ, το ίδιο. Λοιπόν, δεν το επιβάλλει. Ο άνθρωπος γεννιέται από ένα σημείο 0, τα πάντα, όλα. Και στις τρεις υποστάσεις. Και σιγά σιγά αναπτύσσεται. Έχει τη δυνατότητα να αντιληφθεί το εγώ του, έτσι, με τις ιδιότητες που έχει το πνεύμα του που λέμε. Η υπόσταση δηλαδή η εσωτερη, ο πυρήνας, που περιβάλλει το εγώ. Λοιπόν, είναι της ίδιας υφής. Το λένε οι στοικοί, εμείς εκεί το αποδίδουμε, το στοιχείο αυτό, το εσωτερικό, το ενώτερο, οι στοικοί φιλόσοφοι μιλάνε έχουν ένα όρο και χρησιμοποιούν τον όρο ηγεμονικό. Το ηγεμονικό θεωρούμε εμείς με τη δική μας ερμηνεία, δεν μας το είπαν οι στοικοί, πού να τους βρούμε, ότι είναι αυτό το στοιχείο στο πνεύμα του ανθρώπου που μπορεί να επικοινωνήσει και να γνωρίσει το ανώτερο, το εσωτερικό στοιχείο του πνεύματος του ανθρώπου, του πνεύματος, της υπόστασης, της τρίτης υπόστασης. Μπορεί λοιπόν να γνωρίσει τι θέλει το εγώ το πραγματικό. Όμως, επειδή γεννιέται σε ένα σημείο, υπάρχει μια απόσταση μεταξύ του πνεύματος του ανθρώπου στην αρχή και του εγώ, του πραγματικού. Έτσι. Αυτή λοιπόν την απόσταση έρχεται, σε αυτό το κενό που υπάρχει, έρχονται και παρεμβάλλονται τα ψευτοεγώ. Και εκεί είναι όλο το μπέρδεμα το υλικά στη ζωή μας.
στον άνθρωπο. Και τι κάνουνε, διαστρεβλώνουν, δεν μπορούν να το εκμηδενήσουν, να μην ξέρω τίποτα από εγώ, τον μπερδεύουνε. Και λέμε, ας πούμε, λέει ένας, ας πούμε, χρησιμοποιεί έναν όρο που είναι εγωικός, ας πούμε, παράδειγμα. Μια αρετή, από αυτές που λέει ο άνθρωπος αρετές. Μια αγάπη, έτσι, που είναι από τις πιο μπερδεμένες αρετές στη ζωή μας. Έτσι. Ο καθένας όπως τη θέλει την εννοεί την αγάπη. Δεν μπορεί να είναι ό,τι να είναι αγάπη, ένα λάστιχο. Έτσι. Είναι κάτι συγκεκριμένο. Έκφραση εγωική. Έτσι. Η αγάπη, η ελευθερία, η καλοσύνη, η δικαιοσύνη και άλλες αρετές που τις λέμε, όλοι τις ξέρουμε. Ο καθένας εννοεί ό,τι θέλει. Ο άλλος λέει αγάπη και σκοτώνει τον άλλον. Έτσι. Λοιπόν. Βέβαια. Έχετε δίκιο, συγγνώμη, ναι. Ξαναπείτε τα. Λέω, είναι αναπόφευκτα η πραγμάτωση του ανθρώπου πάντα σε πνευματική πορεία, δηλαδή ένας άνθρωπος... Το εγώ μόνο ναι, το εγώ είναι να εκφραστεί στη ζωή μας. Στη ζωή μας. Παντού. Συναισθήματα, σκέψεις, τρόπο ζωής, εξωτερική, επικοινωνία με άλλους. Το εγώ μου. Αυτή είναι αυτοπραγμάτωση, όπως τη βλέπουμε εμείς. Έτσι. Άμα λέμε αυτοπραγμάτωση, αυτό εννοούμε. Λοιπόν, παρεμβάλλονται λοιπόν τα ψευτοεγώ και λέει, ας πούμε, παράδειγμα, είναι το κλασικό παράδειγμα που χρησιμοποιώ εδώ, ειδικά στην αγάπη, στην ταινία Στέλλα. Λέει λοιπόν ο Φούντας, έτσι, εγώ σε αγαπάω, αλλά μη σε δω να κοιτάς άλλους άντρες. Έτσι δεν είπε στην Μελένη Μερκούρη. Λοιπόν, αυτή όμως είχε μια άλλη κουλτούρα και κοίταγε καλούς άντρες. Γιατί μη σε δω, λέει, θα σε σκοτώσω. Το λέγει αυτό αγάπη και τη σκότωσε. Από αγάπη, ναι, θέλω να πω, ο καθένας, έτσι, αυτό θεωρούμε ότι είναι καθαρά παρέμβαση ψευτοεγωική. Ναι, την αγαπάω και λοιπά, αλλά εγώ έτσι την εκφράζω την αγάπη. Οπότε το εγώ στην ουσία ενσωματώνει τα πιο βαθιά ανθρώπινα στοιχεία. Ναι. Αυτά ανθρώπινα, αυτός είναι ο άνθρωπος. Το εγώ έχει, μάλλον ο άνθρωπος είναι που έχει εγώ. Τα ζώα δεν έχουν. Γι' αυτό τα βλέπουμε πως πάνε όλα μαζί, ας πούμε, έτσι εξωτερικά. Τα πουλιά πετάνε όλα μαζί, τα ψάρια πάνω. Δηλαδή δεν έχουν συνείδηση, δεν έχουν ατομική ζωή, ατομικότητα. Ο άνθρωπος είναι άτομο. Στη κατασκευή του είναι άτομο. Σαφώς είναι και κοινωνικό ζώο, όπως έλεγε ο Αριστοτέλης, αλλά είναι και άτομο. Και υπάρχουν όντως οι ενδείξεις ότι όσο ο άνθρωπος, ας πούμε, μεγαλώνει, οριμάζει πνευματικά, ανοίγει η καρδιά του για αυτό το πράγμα. Βέβαια, δηλαδή, δεν είναι, ας πούμε, εικασία του. Όχι. Ό,τι λέμε μπορεί, ορισμένα πράγματα, όχι λίγα, αρκετά. Μπορεί κανείς να τα τσεκάρει, να τα διαπιστώσει στην πραγματικότητα, να βλέπει γύρω του τι γίνεται. Λοιπόν, σε αυτό που σας είπα, πώς διαστρεβλώνονται εκφράσεις εγωικές από τα ψευτοεγώ με το θέμα της αγάπης. Και μπορεί να βρείτε άπειρα παραδείγματα. Άλλος. Ελάτε. Συγγνώμη, ελάτε. Ναι. Μετά εσείς. Ναι. Πείτε μου, δυνατά. Εγώ με μικρό εγώ ήθελα να πω πως το εγώ με κεφαλαίο εγώ δεν είναι και τόσο υπερβατικό και ότι κρίνουμε εκ του αποτελέσματος τι σημαίνει εγώ με κεφαλαίο. Η προσωπική μου άποψη είναι ότι το εγώ με κεφαλαίο ταυτίζεται με μια κατάσταση γαλήνης και ηρεμίας και ισορροπίας στην ψυχή του ανθρώπου, η οποία επιτυγχάνεται, όπως είπατε, όταν ο άνθρωπος καταφέρει και βγάλει από μέσα του τα ψευδοεγώ, τα οποία ταυτίζονται με συγκεκριμένα πράγματα. Δηλαδή, θέλω να πω ότι όταν ο άνθρωπος απαλλαγεί από 4 συγκεκριμένα στοιχεία που είναι η μνησικακία, η κατάκριση, ο φόβος και οι ενοχές, του ανοίγεται ο δρόμος για την κατάκτηση της γαλήνης και ψυχικής ισορροπίας και ηρεμίας, της αγάπης δηλαδή ο δρόμος, που ταυτίζεται με το απόλυτο υπερβατικό εγώ. Συμφωνώ. Ναι, είναι ένα μοντέλο. Δεν ξέρω ποιο μοντέλο είναι αυτό που λέει αυτές τις 4 και δεν είναι άλλες 14, ας πούμε. Τα 4 βασικά. 4 βασικά. Ναι. Το μίσος, η κατάκριση, που υποδηλώνει πάρα πολλά πράγματα για έναν που κάνει κριτική. Μας συνδέει βασικά ότι όταν κατακρίνουμε έναν άνθρωπο σημαίνει ότι ήδη μας ενοχλεί κάτι που έχουμε και εμείς μέσα μας.
Οπότε θα πρέπει να κάνουμε μια ενδοσκόπηση, βασικά να αποβάλουμε αυτό που έχουμε μέσα μας, οπότε ο άλλος δεν θα πάψει να μας ενοχλεί. Ναι. Μετά είναι ο φόβος, ο κάθε είδους φόβος και οι ενοχές φυσικά, που κάνουν τη ζωή του ανθρώπου κόλαση και όλα αυτά συνιστούν, θεωρώ, τα ψευδοεγώ όπως αναφέρατε, τα οποία αποκόπτουν τον άνθρωπο από τον ομφάλιο λόρο, την πραγματική πνευματική του φύση, που είναι το υπερβατικό εγώ και ταυτίζεται με την ηρεμία, γαλήνια, αρμονία, ισορροπία, την αγάπη. Συμφωνώ, ναι, γενικά βέβαια. Ναι, λέτε ότι ναι, δεν λέτε διαφορετικά από αυτή που λέμε εμείς. Συμφωνώ. Κοιτάξτε, αυτά τα εγώ και τα ψευτοεγώ που σας είπα είναι στον άνθρωπο εκφράσεις των δημιουργικών και των αντιδραστικών δυνάμεων. Θα τα δούμε στις κοινωνίες τις ανθρώπινες να αναφέρονται και με άλλους όρους. Ας πούμε, σε ένα χώρο ηθικό-θρησκευτικό θα τα δούμε να αναφέρονται το καλό και το κακό. Έτσι, ο Θεός και ο διάβολος και ο δαίμονας και ξέρω κάτι τέτοια. Ναι, το λένε έτσι γενικά. Εμείς το θεωρούμε στον άνθρωπο. Εδώ είναι δική μου δουλειά, είναι μέσα μου αυτές οι καταστάσεις. Δεν είναι έξω μου. Έξω είναι ο δαίμονας και έρχεται και μέσα μου. Αλλά όχι έρχεται, είναι μέσα μου. Μπαίνει μέσα μου. Η αντίδραση έρχεται αυτόματα μόλις εμφανιστεί η δράση. Είναι νόμος θα λέγαμε και είναι νόμος της φύσης. Το λένε οι φυσικοί. Και δεν το λένε. Το λένε βέβαια που το βλέπουν στην εξωτερικότητα. Αλλά και σε άλλα επίπεδα αντίστοιχα υπάρχει αυτό το πράγμα. Δράση ή αντίδραση. Έρχονται αυτόματα λοιπόν παντού. Μόλις γεννηθεί ο άνθρωπος εμφανίζονται αυτές οι καταστάσεις, οι αντιδραστικές. Και σιγά σιγά και εδραιώνονται. Έτσι. Θέλουν μετά δουλειά για να βγουν. Πάντως από μόνοι τους δεν βγαίνει η αντίδραση. Δεν είναι κάτι που θα φύγει. Με αυτή την έννοια συμφωνούμε όμως γενικά. Είναι ένα μοντέλο που μου είπατε συγκεκριμένο. Άλλος εδώ μια κυρία. Σύμφωνα με το μοντέλο που μας αναπτύξατε, ποια στοιχεία διαμορφώνεται, μέσα από ποια στοιχεία διαμορφώνεται το εγώ, το καθαρό εγώ και όχι το ψευτοεγώ όπως μας είπατε. Δηλαδή μέσα από τους φιλοσόφους διαμορφώνεται αυτό το εγώ, μέσα από θεωρίες συγκεκριμένες. Όχι, δεν μπαίνουμε. Ναι, ακριβώς, μιλήστε μας γι' αυτό. Δεν μπαίνουμε σε καλούπια ή συγκεκριμένη χώρο δουλειάς, μοντέλο, εργασία. Ναι. Όχι. Ο άνθρωπος πρέπει να λειτουργεί συνείδητα. Ο στόχος είναι αυτός. Να αυξάνω τη συνείδησή μου. Συνείδηση δεν είναι εύκολο να καταλάβουμε. Άμα την αποκτήσουμε τότε. Δεν είναι συνείδηση αυτό που λέμε να έχω τα μάτια μου ανοιχτά και να κοιτάω τι γίνεται γύρω μου. Άμα περνάω το δρόμο, ας πούμε, που λέει η μαμά στο παιδάκι, να κοιτάς μην περνάς αυτοκίνητο και σε πατήσει. Δεν είναι συνείδηση αυτό. Έτσι. Είναι άλλα πράγματα. Τι είπατε? Πάει ναι, εκεί. Συνείδηση, κατάσταση εγωική είναι. Πλήρη συνείδηση. Ρωτώ, εάν υπάρχουν αντικειμενικά στοιχεία που διαμορφώνουν αυτό το εγώ. Τι εννοείται αντικειμενικά? Εννοώ ότι οι διάφορες φιλοσοφίες θέτουν κάποια στοιχεία, ας πούμε, ο χριστιανισμός, την αγάπη. Οι φιλόσοφοι έχουν μιλήσει για διάφορα θέματα πάνω σε αυτά. Ο Αριστοτέλης, ο Πλάτωνας, όλοι αυτοί. Σίγουρα, ναι. Το δικό σας μοντέλο, γι' αυτό μιλώ. Έχουμε πάρει, έχετε πάρει διάφορα στοιχεία από φιλοσόφους και το έχετε διαμορφώσει. Βεβαίως. Αυτό εννοώ. Ναι. Επειδή μιλήσατε για ένα καθαρό εγώ, πώς το εννοείτε εσείς αυτό το καθαρό εγώ? Αυτό δεν μπορώ να σας παραπέμψω σε κάποιο συγκεκριμένο φιλοσοφικό ρεύμα. Όχι, σύμφωνα με το μοντέλο σας. Ένα παράδειγμα. Ναι. Θεωρήσαμε ότι υπάρχει ένα τέτοιο κέντρο. Κοιτάξτε, βάλαμε και τα δικά μας στοιχεία. Ναι, αυτό εννοώ. Εδώ χρόνια δεν το κρίνω, ασχολιόμαστε. Απλά θα ήθελα να καταλάβω τι θέλετε να πείτε. Αλλά τα βασικά δομικά στοιχεία τα πήραμε από το χώρο της κλασικής φιλοσοφίας. Μπράβο. Δηλαδή, Πλάτωνα, Αριστοτέλη, σας είπα, ανέφερα πριν τους Στοικούς, Ηράκλειτο. Ναι. Από το Ηράκλειτο ένα πράγμα και μόνο είναι αρκετό να πάρει κανείς και είναι πάρα πολύ σημαντικό. Εμείς πήραμε ένα βασικά πράγμα σαφές από το Ηράκλειτο. Αυτό τι θέλει να πει όταν λέει τα πάντα ρί. Τα πάντα εξελίσσονται. Εμείς αυτό θεωρούμε. Λοιπόν, επομένως, θεωρούμε ότι τα πάντα, άμα λέμε τα πάντα, όχι αυτά που βλέπουμε, βλέπουμε ελάχιστα πράγματα. Και το εγώ μας εξελίσσεται. Το εγώ, αυτό που εμφανίζεται εδώ και θέλει να εξελιχθεί. Αλλά για να εξελιχθεί πρέπει να εκφράσει, έτσι, αυτή είναι η αυτοπραγμάτωση. Η αυτοπραγμάτωση αναφέρεται και στον άνθρωπο συνολικά και στο εγώ. Να εκφράσει το θέλω του. Εγώ έτσι θέλω να ζήσω. Έχει το λόγο του. Τώρα ποιος είναι, άμα κανείς ταυτιστεί
δηλαδή γνωρίσει το εγώ του, αποκτήσει την αυτογνωσία, το γνώθι σε αυτόν που λέμε, ίσως τότε καταλάβει γιατί το κάνει αυτό το εγώ, τι θέλει δηλαδή να κάνει το εγώ. Το είπατε από την αρχή, κύριε καθηγητά, ο Μαρίνοφ απάντησε σε αυτό. Πώς το πρόζαξε. Πάτε τον Πλάτωνα. Με αυτή την έννοια, ναι, εντάξει. Λέει, γνώθεις αυτό. Ναι, με αυτή την έννοια ακριβώς. Η συνειδητότητα που λέει, κύριε, η διόρθωση του υπερέγου, του εγώ με κεφαλαία, διορθώνεται αποκλειστικά με τον Πλάτωνα. Ναι. Με την κλασική φιλοσοφία. Ναι, με την, θέλουμε να το εξηγήσουμε. Εσάς, βέβαια, γιατί δεν είναι μόνο αυτό. Ναι. Είναι Όχι, αυτό είναι μια ιδέα, θα λέγαμε. Είναι Γιατί ο μια Πλάτωνας, έτσι, αυτό που υπάρχει σύμφωνα με τον Πλάτωνα είναι οι ιδέες. Τα άλλα δεν είναι πραγματικότητα. Το πραγματικό που υπάρχει είναι η ιδέα. Είναι μια ιδέα, αλλά δεν είναι μια ιδέα σαν τον άνθρωπο. Έτσι, είναι μια συνείδητη ιδέα, μια οντότητα. Τώρα ο καθένας ό,τι θέλει να καταλάβει. Τι άλλο να σας πω. Μακάρι άμα ταυτιστώ κι εγώ με το εγώ μου θα μπορώ να σας πω περισσότερα. Αλλά δεν ξέρω, ναι. Είναι μια προσπάθεια που κάνουμε όλοι, δηλαδή, βασικό. Ο κύριος εκεί. Αυτό που έλεγαν οι στοικοί ομολογουμένως στη φύση ζήν, σημαίνει ζήν καταλόγων. Καταλόγων. Κατανοώ. Καταλόγων ζήν. Καταλόγων. Συγγνώμη, είναι καταλόγων. Είναι το ηγεμονικό της ψυχής, όπως έλεγαν, έτσι. Άρα το ζήν καταλόγων σημαίνει ζήν κατά φύση. Το θέμα είναι αυτή η φύση, ποιος την προσδιορίζει. Είναι έμφυτο κάτι ή είναι επίκτητο. Άμα λέμε φύση δεν μπορεί να είναι επίκτητο. Ακριβώς, άρα είναι έμφυτο. Αυτό που έλεγε η κυρία προηγουμένως, το υπερβατικό εγώ λοιπόν, είναι αυτό το οποίο μας ταυτίζει με όλους. Ενώ τα μικροεγώ είναι τα οποία μας διαφοροποιούν. Κατά συνέπεια, το υπερβατικό αυτό εγώ, ως έμφυτο όπως ομολογείτε κι εσείς, πρέπει να δόθηκε αυτόνομα, εμφύτως. Κατά την έννοια αυτή λοιπόν, διαφοροποιούμεθα μόνο κατά τα μικροεγώ μας. Σωστά. Και ο στόχος είναι να συμπλέψουμε με το ηγεμονικό, δηλαδή με το υπερβατικό μας εγώ. Και η μεν φιλοσοφία το λέει, ξέρω κι εγώ, λόγο ή ηγεμονικών, η δε θρησκεία το λέει αγάπη. Έτσι. Γι' αυτό και αντίστοιχα με τον Ντεκάρτ, ο οποίος έλεγε cogito ergo sum, σκέπτομαι άρα υπάρχω, ο χριστιανισμός λέει amo ergo sum, αγαπώ άρα υπάρχω. Ναι. Που σημαίνει ότι η αγάπη είναι το μείζον, δηλαδή ως σχέση. Ο άνθρωπος είναι ένα όν σχεσιακό. Πέρα από αυτή τη σχέση δεν είναι όν. Συμφωνούμε. Είπα και κάτι άλλο εκεί πάνω σε αυτό που λέτε, που είναι πολύ σωστά αυτά που είπατε. Ότι όλοι οι άνθρωποι είναι μια οικογένεια. Δίνουν τη διάσταση των σχέσεων, πώς πρέπει να είναι η σχέση των ανθρώπων. Είναι μια οικογένεια γιατί προέρχονται από τον ίδιο πατέρα. Έτσι λέγανε. Πατέρα με κεφαλαίο πι. Έτσι. Ο όρος πατέρας που πέρασε μετά στη συνέχεια και στο χριστιανισμό, έτσι, από εκεί τον πήρανε τον όρο πατέρα. Εννοούν το Θεό οι θρησκείες, η χριστιανική θρησκεία η δική μας. Είναι ο όρος των στοικών, ο πατέρας. Εννοούσαν και αυτοί τον Θεό, δηλαδή. Την απόλυτη μονάδα, το απόλυτο όν, από το οποίο προέρχονται τα πάντα κτλ. Δηλαδή, όλοι προερχόμαστε από τη φύση, που θα μπορούσαμε να πούμε με φύ κεφαλαίο εννοείται τη φύση. Και λένε όλοι οι άνθρωποι είναι μια οικογένεια. Έτσι. Αυτό είναι πολύ σημαντικό, είναι μια αλήθεια. Το θέμα είναι δυστυχώς πώς μπερδευόμαστε τώρα εδώ και ζούμε, ναι, και μέσα στην οικογένεια, τη φυσική μας, την τυπική οικογένεια, είμαστε αντίπαλοι, ας πούμε, ναι, δεν μπορούμε να τα βρούμε. Είναι τα μπερδέματα. Βρείτε μου κάτι που να υπάρχει ένα μπέρδεμα στη ζωή μας και να μην οφείλεται σε αυτό το θέμα. Δηλαδή, εκεί ο άνθρωπος μπερδεύεται. Είναι τα αντιδραστικά στοιχεία που μπερδεύουν τον άνθρωπο. Αυτή είναι η δική μας, στο μοντέλο μας αυτή η ερμηνεία. Πώς γίνεται ενώ έχει ένα εγώ δημιουργικό, που είναι αγνό και όλα αυτά, να εκφραζόμαστε με αυτόν τον τρόπο. Και να κάνουμε κακό όχι μόνο σε άλλους και σε εμάς. Και στον εαυτό μας και στο περιβάλλον μας. Αυτό καταστροφικό, καθαρά. Λοιπόν, και όμως το κάνουμε. Πού οφείλεται αυτό? Εμείς αυτοί βάλαμε εδώ πέρα την ερμηνεία. Είναι τα αντιδραστικά στοιχεία που δεν τα ανακαλύψαμε εμείς, τα πήραμε πάλι από πολύ πίσω παλιά, από ανθρώπους που λέγανε κάποια πράγματα που ξέρανε κάπως περισσότερα, καταλαβαίνανε.
Το μικρόφωνο για να δώσετε στον κύριο. Ως θεολόγος επιτρέψτε μου να πω ότι οφείλεται στον μεταπτωτικό πλέον άνθρωπο. Άρα θα μπαίνουμε βέβαια σε θεολογία τώρα. Είναι όρος, ναι, αυτό. Δεν ναι. θέλω να όχι, μπλέξουμε. εντάξει, όχι. Απλά όμως αυτό φρονώ. Συμφωνώ. Άλλος. Είναι κατανοητά επομένως όλα αυτά που είπαμε. Δεν έχετε κάτι άλλο, έχουμε λίγο χρόνο ακόμα. Ελάτε ο κύριος εδώ. Κοιτάξτε, θέλω να πω. Λέω το εξής. Από την ώρα που λέμε πι κεφαλαίο και φύση, νομίζω συνταυτίζονται όλα. Δηλαδή φύση, πατέρας και είμαστε όλοι σε μια οικογένεια. Νομίζω συνταυτίζεται στο ότι ένας είναι ο πατέρα, το πι το κεφαλαίο, το εγώ το κεφαλαίο και αυτά. Απλά η λογική. Νομίζω με τη λογική, αλλιώτικα δεν θα είμαστε μια οικογένεια. Δεν θα υπήρχε νόμος, δηλαδή στο δικαστήριο δικάζει με λογική, με κοινή λογική. Δεν δικάζει με τη λογική του καθενός. Άρα λοιπόν, κάτω από αυτή την έννοια φτάσαμε και είπαμε ότι είμαστε κατ' εικόνα και ομοίωση με το Θεό, που είπαμε είναι η φύση, με φύ κεφαλαίο ή με πι κεφαλαίο όπως είπατε. Νομίζω υπάρχει απλή εξήγηση και όχι αυτό που λέτε, δηλαδή το ψάχνουμε, ξέρω εγώ πώς βγήκε κλπ. Ναι. Μόνο να σας πω το εξής αυτό που λέτε, συμφωνώ. Αλλά προσέχτε τώρα, μιλήσατε για λογική. Βεβαίως. Αυτή τη λογική, ποιος μπορεί να πει ότι την κατέχει? Μιλάτε για κοινή λογική, είπατε κοινή λογική. Βεβαίως. Ποια είναι η κοινή λογική? Αυτό που είπε ο Αριστοτέλης, όταν τον έστειλε ο Φίλιππος τον Αλέξανδρο εκεί, του λέει τι τον μαθαίνεις τόσα χρόνια? Ένα πράγμα του λέει θέλω να τον μάθω, να σκέφτεται. Συμφωνώ. Ναι. Τι σημαίνει να σκέφτεται? Να αποκτήσει το στοιχείο της λογικής, δηλαδή του γνώθης αυτόν. Το θέμα, ναι, μα τώρα αυτό που το λέτε είναι ωραίο. Το θέμα είναι να το κάνουμε πιο συγκεκριμένο για να βοηθηθεί ο καθένας να αρχίσει να σκέφτεται λογικά. Άμα ρωτήσετε όλους εδώ πέσα και αν βγείτε και έξω να ρωτάτε στην τύχη, θα λένε είσαι λογικός, μιλάς λογικά? Ναι, λογικός είμαι. Ναι. Και μπορεί να κάνει πράγματα ό,τι θέλει, ας πούμε. Όχι, γιατί αν θα πάμε στο δικαστήριο, βάσει μιας λογικής θα τον δικάσει, αν αυτός δεν έχει κάνει το σωστό. Δεν ξέρω ποια λογική είναι. Ναι. Ο δικαστής δηλαδή είναι ο υπέρτατος που έχει ταυτιστεί με το εγώ του? Όχι, συνεργάστηκαν. Όλα τι είναι, επειδή έχει την εικόνα του Χριστού απάνω από το κεφάλι του? Δεν το έβγαλε ο δικαστής αυτό μόνος του. Βγήκε από μέχρι τώρα στοιχεία. Είναι ερμηνείες νόμων. Είναι ερμηνεία. Άμα μπαίνει ερμηνεία, τα πράγματα μπερδεύονται. Λογικών νόμων. Να σας πω κάτι τι είπε, μισό λεπτό, να σας πω κάτι τι είπε πάλι ο Ηράκλειτος, που είναι πάνω σε αυτό το θέμα της λογικής. Ένα πολύ ενδιαφέρον θέμα. Λέει ότι οι ξυπνητοί ζουνε σε έναν... δεν το θυμάμαι κατά λέξη, θα σας το πω περίπου τώρα. Άμα το ψάξετε θα το βρείτε. Ακριβώς. Λέει, οι ξυπνητοί ζουν σε έναν ενιαίο κόσμο. Οι κοιμισμένοι, προσέχετε να δείτε, είναι κάτι που το λέμε και σήμερα. Οι κοιμισμένοι ζουν ο καθένας στο δικό του κόσμο. Δηλαδή, τι εννοεί κοιμισμένοι και ξύπνοι? Προφανώς, όπως καταλαβαίνετε, έτσι. Άρα τώρα, το θέμα είναι τώρα ποιος θα πει. Εγώ είμαι τώρα με τους ξύπνιους, όλοι πιστεύουμε ότι είμαστε ξύπνοι και μιλάμε λογικά. Είμαστε. Μα εκεί το θέμα. Άμα ρωτήσετε κάποιον, άμα ρωτήσετε έναν σκιζοφρενή, ο οποίος πάει και σκοτώνει τη μάνα του, την θεία του, τον μπατζανάκι του, τον πεθερό του, και λένε γιατί του σκότωσες? Θα σας πει μια λογική εξήγηση. Ξέρετε τι θα σας πει? Το ξέρω. Εγώ έχω δουλέψει με τις περιπτώσεις. Λοιπόν, όχι τέτοιες σοβαρές, τι να δουλέψει με αυτές. Τέλος πάντων. Έχω ακούσει όμως κάποτε που πήγαινα στα ψυχιατρία. Λένε το εξής. Αυτοί οι άνθρωποι παραμονεύανε, θέλανε να με εξοντώσουν. Και συνέχεια έπρεπε να έχω το νου μου να μην με δηλητηριάσουν, θέλουν να με εξοντώσουν. Λοιπόν, δεν υπήρχε άλλος τρόπος εγώ να σταματήσω να έχω αυτό το φόβο και συνέχεια να κρύβομαι, να προσέχω κλπ. Πήγαινα να τους προλάβω εγώ και τους εξόντωσα. Λογικό δεν είναι αυτό? Για να ησυχάσει, ήθελε να ησυχάσει, δεν μπορεί να ζει έτσι συνέχεια με άγχος. Λοιπόν, θα πείτε τώρα, ναι, αν στέκει αυτό. Έχει μία λογική. Έτσι, για να ησυχάσω εγώ, να ηρεμήσω, πήγα και τους πρόλαβα και τους σκότωσα εγώ. Και έτσι ηρέμησα. Έτσι λέει.
Έτσι λέει. Δεν έχει λογική. Μα το σχιζοφρενής του τη βάλαμε εμείς στην ταμπέλα. Αυτός δεν λέει ότι είναι σχιζοφρενής. Εμείς του τη βάλαμε, οι γιατροί, οι ψυχίατροι. Έτσι βίωνε, έτσι ένιωθε. Και έκανε με αυτή την. Και έτσι ηρέμησε. Ελάτε. Να ρωτήσω κάτι. Η αυτοκριτική βοηθάει προς τη βελτίωση του εγώ με κεφαλαία γράμματα? Όχι, τη βελτίωση του εγώ με μικρά γράμματα βοηθάει. Το εγώ με κεφαλαία, τι να το βελτιώσω. Το εγώ με μικρά γράμματα, για να είμαστε πιο σαφείς στο μοντέλο μας. Ναι, προφανώς βοηθάει η αυτοκριτική. Αλλήμωνο άμα δεν κάνω αυτοκριτική. Ακούω και τους άλλους, δέχομαι και την ετεροκριτική, εννοείται, την καλοπροαίρετη. Αυτή που νομίζω, ναι, είναι καλοπροαίρετη. Αλλά βεβαίως πρέπει να μάθω. Κάνουμε ασκήσεις στις ομάδες που κάναμε παλιά και κάνουμε και τώρα και στα μαθήματα που κάνουμε τα εκπαιδευτικά. Κάνουμε ασκήσεις, εφαρμογές τέτοιες, αυτοκριτικής, οι οποίες έχουν ένα συγκεκριμένο στόχο. Συγκεκριμένο στόχο, όχι έτσι γενικά να κάθομαι να γράφω μερολόγια, τι έκανα σήμερα, πι παρέβην, τι διέρεξα, τι μηδέων ουκετελέστη και διάφορα τέτοια που λέγανε παλιά. Ναι, ωραία είναι αυτά, αλλά συγκεκριμένα βάσει του μοντέλου μας. Ψάχνουμε να βρούμε αντιδράσεις που κάναμε της ημέρας, εάν ήταν αυτές που πραγματικά τι κάνουν, προάγουν τη σχέση μου με το εγώ, όχι το εγώ όπως είπατε, τη σχέση μου με το εγώ, με κεφαλαία, ή όχι. Άμα δεν προάγουν τη σχέση μου με το εγώ, τι προάγουν? Τη σχέση μου με το ψευτοεγώ. Δεν υπάρχει τίποτα άλλο. Ή από εδώ θα πάω ή από εκεί. Δεν μπορείς και το ένα και το άλλο να τα κάνεις ταυτόχρονα. Έτσι. Με αυτή την έννοια, ναι. Αυτό είναι αυτοκριτική. Είναι αυτό. Τι είναι? Ασκήσεις. Εμείς τις λέμε ασκήσεις αυτοελέγχου. Κάτι άλλο? Όχι. Ελάτε. Θα ήθελα να ρωτήσω κάτι σχετικά με τη λογική που αναφέρθηκε προηγουμένως. Ποια είναι η αλήθεια? Υπάρχει κοινή λογική που θα πρέπει για να χαρακτηριστούμε λογικά όντα να συμπορευόμαστε με αυτήν, ή η λογική μπορεί πολλές φορές να διαμορφωθεί ανάλογα με τις απόψεις του καθενός ή με το χαρακτήρα του? Δηλαδή, όπως λένε λαϊκά, πολύ λαϊκά, ότι όσα κεφάλια υπάρχουν, τόσες λογικές υπάρχουν. Αυτό ισχύει στην πράξη, στην πραγματικότητα. Ποια είναι η αλήθεια ακριβώς? Η αλήθεια είναι όχι. Η μία είναι η λογική. Εμείς δεχόμαστε και την άποψη αυτή που έχει εκφραστεί με σαφήνεια από το Σωκράτη. Έτσι, υπάρχει μία αλήθεια. Το αν είναι εύκολο ή όχι είναι άλλο θέμα να τη βρω. Έτσι. Και έχουμε ο καθένας την αλήθεια του βέβαια. Ο καθένας τη λογική του, ο καθένας την αγάπη του που σας είπα πριν, όπως νιώθει την αγάπη. Έτσι. Δηλαδή, εάν κάποιος δεν συμπορεύεται με την κοινή λογική και δεν σκέφτεται με την κοινή λογική, μπορούμε να το θεωρήσουμε παράλογο? Προφανώς. Προφανώς. Βέβαια. Μπορεί τυπικά αυτά που ακούμε να μην λέμε ότι είναι. Δηλαδή, παράλογα πράγματα ακούμε τυπικά από ένα μικρό παιδάκι που λέει πράγματα, ναι, ή κάνει πράγματα ή θέλει να κάνει πράγματα που είναι τελικά δεν στέκουν. Δηλαδή, έτσι και γελάμε καμιά φορά. Τυπικά. Αλλά και μεγάλους που δεν το καταλαβαίνουμε ίσως, γιατί έχουν έναν τρόπο να το πλασάρουν έτσι, και να πείσουν τον άλλον. Να πείσουν. Πείθεται ο άλλος, γιατί και ο άλλος που θα πιστεί όμως δεν έχει και αυτός έτσι ανεπτυγμένη αυτή τη λογική. Αυτό που αναπτύσσει όλα αυτά τα στοιχεία που τα λέμε εμείς αρετές του ανθρώπου, που ξεχωρίζει ο άνθρωπος δηλαδή, ξεχωρίζει ο άνθρωπος γιατί έχει ο άνθρωπος που έχει ένα εγώ, έτσι, τέτοιο εγώ με κεφαλαία.